πουλάκια ζουνε χωρίς έγνοια ή στεναχώρια και μονάχα με δυο σπόρια όλη μέρα τραγουδούνε. Όλη μέρα τραγουδούνε και εμείς σαν τα πουλιά δεν θέλουμε πολλά, ήλιο, ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Ήλιο, ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Η ζωή φεύγει νεράκι και κανένας δεν θα πάρει ό,τι έφτιαξε κοντά του παρά μόνο ένα μεράκι. Παρά μόνο ένα μεράκι και εμείς σαν τα πουλιά δεν θέλουμε πολλά, ήλιο, ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Ήλιο, ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Όλα τα πουλάκια ζουνε χωρίς έγνοια ή στεναχώρια και μονάχα με δυο σπόρια όλη μέρα τραγουδούνε. Όλη μέρα τραγουδούνε. Όχι παραφωνίες, κοκοράκια. Ντο, αγάπη μου, ντο. Ποιανού έμοιασες? Παντελή, αυτό το παιδί θέλει κοίταγμα. Είναι φάλτσο. Είναι ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Τι συμβαίνει? Άδεια. Όλα εντάξει. Σχολείο. Οικογένεια. Δανεικό το έχουμε. Και τα 9, δικά σας. Και τα 9. Και πούς ακόμα, περιμένουμε και 10ο. Μπράβο, χαρά στο κουράγιο σας. Παντελή, Παντελή, σταμάτα. Τι τρέχει? Ήρθε η ώρα μου. Για το 10ο? Ναι, μόλις προλαβαίνω. Σταμάτα. Εσύ, Ρόζη, να μείνε. Μεγάλωσες πια. Είναι καιρός να αρχίσεις να μαθαίνεις την αλήθεια. Πώς έρχεται ο άνθρωπος. Θα γίνεις και εσύ κάποτε μητέρα και θα καταλάβεις πως αυτή είναι η πιο ιερή και η πιο δύσκολη στιγμή στη ζωή μιας γυναίκας. Εγώ θα πάω να σταματήσω κανένα αμάξι. Εσύ μείνε κοντά στη μητέρα σου, Κουράγιο, γυναίκα, κουράγιο. Ένα γιατρό, ρε παιδιά, μια μαμή! Πρόβλημα τώρα, θα μας φέρουν η πελαργία ένα μωρουδάκι. Κοροϊδοπούσε η πελαργή, καλέ μπαμπά. Α, ναι, το βρίσκουμε στα λάχανα. Εδώ θα σου μάθω εσύ και η μαμά. Τι να τρώει, φύγε από εδώ, θα μου μάθεις εσύ.
Παντελή! Παντελή! Λέγε. Να μαζείς, αγόρι. Σόπα. Πώς το έβγαλες μου, ρε, πάτσε σκουπί και ξεπετάχτηκε. Το άλλο θα το γεννήσω μέσα στο τρόλεϊ. Δάκο στη γλώσσα σου, τέρμα η τεχνοποιία, τέρμα. Σύνταξης, όλος ο λόγος. Αγαπητά μου παιδιά, ευρίσκομαι στην ευχάριστον θέση να σας αναγγείλω ότι η μητέρα σας και εγώ ετέκαμεν άρες. Να το δούμε! Να το δούμε! Ιδού. Και μεγάλο. Το 10ο στρογγυλός αριθμός. Ωραίο είναι! Και finito la musica, finito! Το σαπούνι, μωρέ, ποιος το πήρε το σαπούνι? Μάνα είναι κι αυτός. Βάλ' το εκεί, δώσ' το σαπούνι γρήγορα. Για να μην το πιάνει. Χάρηκα, με φάγατε. Στοιχεία, μωρέ, σκάστε πια. Από εκεί. Φύγετε παιδιά. Κάτσε. Ένας. Εδώ. Δεν Και εσύ. Μπαμπά, να σου πω ένα πείμα. Πες το. Δυνατά, Να ένα καλό παιδί, λένε όλοι επειδή αγαπάω το σχολείο και ακούω τη μαμά μου. Σαν με πλένουνε δεν κλαίω, ψέματα ποτέ δεν λέω. Δεν λερώνω την ποδιά μου, τα σούλα είναι το μαμά μου. Εσένα θα σε κάνουμε ηθοποιό. Και εσένα δασκάλα, έτσι. Άντε τώρα, να ντυθείτε και να φάτε τις σοκολάτες. Τι γίνεται γυναίκα, μπουγάδα, Να το ξεθώθηκα, όλα μονάχη μου. Η Ροζίνα έχει τα μαθήματά της και εγώ 2 χέρια τα έχω. όλοι 2 έχουν. Καλά. Αλλά 10 παιδιά είναι αυτά, δεν μπορώ, πώς το λένε. Τι να γίνει, Τι να γίνει, να βρεις μια άλλη δουλειά, να βοηθάς κι εσύ. τι να αφήσω τη δουλειά μου. Ποια δουλειά σου, μωρέ, ποια δουλειά σου. Το Σαράβαλο, ταξιτζής στο Σαράβαλο που είσαι πρώτος στην πιάτσα και παίρνουν το δεύτερο. Τι θες να κάνω, να πάρω κάμια καραμπίνα να αρχίσω να σκοτώνω. Σου είπα να βρεις μια άλλη δουλειά, να σε έχω κι εγώ ένα χέρι εδώ μέσα. Καφετζού. Κοροϊδεύεις τώρα. Μανταρίστρα, να πιάνω πόντους. Άμα μου λες δουλειά του σπιτιού. Βέβαια, 10 παιδιά είναι, δεν τα κάνω ζάφη. Πλήσιμο, σφουγγάρισμα, σιδέρωμα, μαγείρεμα. Ροζίνα, πάρ' τα αυτά. Να ζεστάνω το φαγητό. Ναι. Medium. Τι? Medium, επάγγελμα κατοίκων. Αυτό δεν θέλεις. Ακριβώς. Τι. Και σου πάει κιόλας. Να. Έχεις αυτό το ύφος το ζαβλακωμένο σαν να υπνοτίζεσαι. Δεν είμαστε καλά. Ζαβλακωμένο εγώ. Εξάλλου αστεία το πέταξε. Τι αστεία, μωρέ, τι αστεία που είναι ότι μας χρειάζεται. Θα δουλεύεις μέσα στο σπίτι και θα βοηθάς και εμένα. Να τα μας. Δεν καταλαβαίνεις τι λες. Απολύτως. Δεν σκαμπάζω γρήγορα από μαντική. Και λοιπόν δεν χρειάζεται, μήπως καμπάζουν οι άλλοι. Μια απόφαση είναι. Γυναίκα θα μας δίνουνε. Όχι, σου λέω από σένα εξαρτάται. Θέλει τέχνη το κόλπο. Δηλαδή. Φτάσου και το συνέλαβε. Μέδιο ο Παντελής. Παντελή. Και σία, βάλτο και το σία. Άμα μπλέξω να πληρώσει και εσύ. Έγινε. Να κι τα μπέλα. Άντε να δούμε. Μπαμπά, θα πάμε στον καρνάβαλο. Κατέβα κάτω και τα λέμε. Κατέβα είπα. Καλά, πες μου, θα πάμε. Θα πάμε. Άντε, κατεβείτε, έλα και εσύ μέσα. Οχ, πάρτε κι αυτή.
Όπα, με έβρεξε. Βρέι! Τι νερό είναι? Του μωρού! Δεν είμαστε καλά. Είμαστε και παρά είμαστε. Να μην κατουρίσει τι να κάνουμε. Να κατουρίσει! Το κεφάλι μου βρήκε να κατουρίσει. Κόφτω κύριε το καρνάβαλο. Μαρικά, πες την παρά. Πες τα μια άλλη. Ορίστε, έχεις και μούτρα και πλάκα. Κατούρα. Τι κατάσταση είναι αυτή? Αφήνεις τα παιδιά να κατουράνε. Μάζεψε το από εκεί το στροπελέκι. Πούς ρε? Πάμε, παιδάκια ήταν. Μη μου μιλάς σε μένα έτσι γιατί ξέρεις τι είμαι. Βουλευτής. Κάτι παραπάνω. Μορφή μας λες. Αυτό που σου λέω. Τότε σε κατουράω κι εγώ. Με κατουράς εσύ. Τι να σου κάνω καημένα που δεν έχει αφήσει πέτρα ο δήμαρχος. Τι να σου κάνω ρε που δεν μου έρχεται. Έλα, Παντελή, ντροπή. Άσε με ρε γυναίκα. Τα έβαλα με τα καινούργια. Ο Ηρώδη. Πώς κάνει ο Ταραπίας στα μπάνια. Με τον Παμικαήλ. ΑΕΚ Πανιόνιος. 1. Όχι ένα, βάλε καλύτερα χ. Καλά, 1. Πάω Φωστήρ. 2. Τι? Έλα τώρα, σιγά μην κερδίσω Φωστήρ. Βάλε ένα, παιδί μου. Και να το βάλαμε παραπάνω. 2. Γιατί δύο και όχι ένα? Στάσου, είναι κακοροκητιά, θα παίξουμε ή δουλειά θα κάνουμε. Εδώ είπαμε να συμπληρώσουμε ένα προπό, μπας και μας χαμογελάσει τι. Όχι να... Έχεις δίκιο. Τέτοια να δουλειά με το σαράβαλο. Αν και με τη μαντική πιάσαμε κούπες. Τόσες μέρες τα μπέλα απ' έξω και μήτε μαύρος γάτος δεν ήρθε να μας δει. Είναι ώσπου να μας μάθουνε. Για να δούμε. Στο μεταξύ όμως τα έξοδα, να... Εμένα μου λες, παιδιά που μεγαλώνουν... Αχ. Η Ροζίνα μας κοντεύει πια τα 15, το ξέρεις. Κοντζάμε δεσποινιδούλα. Και όπου να είναι θα αρχίσει να έχει και τα δικά της. Να θέλει και το φουστανάκι της και την καλτσούλα της και έξοδα. Και σε λίγο θα γνωρίσει και κανένα παλικαράκι. Κι άστα μπαμπάκα, σκοτούρες. Τι μου λες τώρα, ξέχασες τα δικά σου. 17 χρονών σου φόρεσε κουλούρα. Και βουρ, να η κυλίτσα, τούμπανο. Εγώ φταίω. Ή εσύ που μου έλεγες όλο θέλω παιδιά, πολλά παιδιά. Από τον καημό τον δικό σου που σε έκανε μονάκριβο. Που όταν παλικαράκι σε πιάσαν οι Γερμανοί. Αχ, λαχτάρες που τράβαγαν. Η καρδιά του στην κούλουρη. Θα ζήσω, δεν θα ζήσω. Καρδιοχτύπη. Καλύτερα που τα έχουμε πολλά κι ας έχουν και σκοτούρες. Αμέ. Μπαμπά! Τι είναι? Ήρθε μια κυρία για το medium. Οπα. Καλή αρχή. Πήγαινε εσύ μέσα από εδώ. Εγώ θα παρουσιαστώ. Άναψε το μαγκάλι, κρύψου μέσα στην ντουλάπα και άκου. Τρέχα. Πόσο χρόνο είσαι, Χρυσό μου? 5, αλλά στο λεωφορείο λέμε 4 για να μην πληρώνουμε, αμέ. Χρυσό μου. Παρακαλώ η κυρία. Καλημέρα σας. Το medium παρακαλώ. Έχετε κλείσει ραντεβού? Όχι, είναι απαραίτητο. Ασφαλώς. Βλέπετε είναι τόσοι πολλοί αυτοί που έρχονται. Και όλοι σπουδαία πρόσωπα. Πρίγκιπες, υπουργοί, πρωθυπουργοί, ακόμα και βασιλείς. Τι μου λέει? Προχθές δεν ήρθε ο βασιλιάς του Τουμπουκτού. Ήθελε να μας ρωτήσει πού θα τρυπήσει για να βρει πετρέλαιο. Λέτε και τέτοια? Τα πάντα. Δεν υπάρχει τίποτα που να μην το ξέρουμε. Όλα τα σοβαρά γεγονότα εμείς τα έχουμε προείπει. Το γάμο της Μπαρντό, τη μελαγχολία της Σοράγιας. Καημένη. Άμα ο πρόεδρος της Αμερικής δεν κάνει κύχα αν δεν μας ρωτήσει. Έρχεται εδώ. Στέλνει άνθρωπο. Μας τα γράφει όλα στο μπιλιέτο. Το και το. Μυστικά. Για φαντάσου. Και έπειτα σου λένε τι να τα κάνεις στα medium. Η αμόρφωτη κυρία μου, η αμόρφωτη. Για σοκολάτα. Αλλά τι είναι αυτό, δεν τρέπεσαι μπροστά στην κυρία με το καθήκη στο χέρι. Ντροπή. Τι θέλει? Σοκολάτα. Είναι μια φαγού, όλο τρώει. Κρίμα που δεν έχω. Μα τι λέτε τώρα, δεν βλέπετε που δεν μπορεί να ενεργηθεί. Όλο με υπόθετα την έχω. Άντε πήγαινε σε μια γωνιά να κάνεις κακά σου εσύ. Μα συγχωρείτε. Παρακαλώ. Περάστε από εδώ. Ναι. Ροζίνα, εσύ να προσέχεις τα παιδιά, έτσι. Μα συγχωρείτε. Παρακαλώ. Περάστε από εδώ. Περάστε από εδώ. Ατζανή. Pardon?
Όχι τίποτα. Θα εγγραφείτε τακτική. Τι εννοείται? Μόνιμη, 2 φορές την εβδομάδα. Ξέρετε, ο πνευματισμός είναι σαν τη δίαιτα. Δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή? Δεν είναι σωστό να τη σταματήσεις στη μέση. Άντε μετά να βρεις τον αστερισμό σου και τα σεληνιακά σου ρεύματα. Δύσκολο, Τρομερά. Θέλει μανούβρες. Υπερπέραν είναι αυτό. Χάος. Ασφαλώς. Αστρικά διαζώματα, διαστημικά καταπλάσματα και επιστήμη. Ασφαλώς. Και την κατέχετε, Αστείο πράγμα, νερό. Κληρονομικό δικαιώματι, κυρία μου. Η μητέρα μου ήταν Ινδή. Ινδή. Μαχαρανή δηλαδή. Ναι, από αυτές με την ελιά στα φρύδια. Ήταν ιέρια στο ναό του Βούδα. Δεν ξέρω αν έχετε ακουστά για τους ποταμούς Νείλο, Γάγκη, Ποινιό. Ποινιό. Ο Τσαγκάριο. Α, Εκεί μέσα έβαζε τα πόδια της και τις περνούσαν οι κάλλοι. Η πόνη. Παναγία μου, τι ήταν αυτό? Κάποιος έκανε ψού. Ψου! Ναι, ψού. Πνεύμα, κυρία μου, πνεύμα. Άλλο πράγμα εδώ μέσα πάνε και έρχονται σουλάτσο. Των νεκρών. Νεκρών και ζωντανών, κυρία μου. Προχθές τσακώσαμε το πνεύμα της Κλεοπάτρας. Της Κλεοπάτρας. Είχε σουσουσού και σουπαμούπες Με μου. ποιον, με ποιον? Δεν μπορώ να πω. Έλεγε και σεξι, πονηρή. Ντροπή. Και έπειτα σου λένε να μην πιστεύεις. Αστιεύεστε, επιστήμη, κυρία μου, επιστήμη. Και τώρα, πέστε μου εσείς, όνομα. Όνομα. Α, Λιλίκα Δελαπόρτα. Ήπανδρος, Χείρα, δυστυχώς. Αθηναία, Εκπατρών. εκπατρών. Α, ωραία. Ο σύζυγός σας. Εκαλαμών. Α, Εσείς? εκτρυπόλεων. Χάρηκα πάρα πολύ. Περάστε στο ιερό. Ατμόσφαιρα, Έχετε ξαναδεί τέτοια πράγματα? Ομολογώ πως όχι, και αν έχω πάει σε καν και καν. Επιστήμη, κυρία μου, όχι κομπογιανίτικα. Το medium. Έρχεται αμέσως. Έσελθε πνεύμα των σκοτεινών δυνάμεων ή να επιτελέσεις το καθήκον σου. Αυτός είναι. Είναι υπνοτισμένος. Ναι, πέφτει από το πρωί σε λίθαργο και είναι διαρκείας. Αλφα. Έλα, προχώρα, βάδισε. Μια στιγμή περιμένω το πράσινο. Κυκλοφορεί ακόμα στην πόλη. Έλα. Τώρα περνάμε. Κάθισε. Ανταλα κατομίση κουτάκα. Άγγελ κομπαλάκα. Τι του λέτε, παραγγελίες? Δρομολόγια. Μας ακούει. Θα του δέσουμε τα μάτια. Πνεύμα, είσαι καλά? Είμαι Ποιος είναι εδώ? μια κυρία. Είδατε, το βρήκε. Μάλιστα. Ήπανδρος, Χείρα. όνομα. Λιλίκα Δελαπόρτα. Το δε με έψιλον. Σωστό. Ακριβώς. Και έπειτα σου λένε να μην πιστεύεις. Αθηναία. Όχι. Εκ Πελοποννήσου. Ακρίβεια θέλω. Εκ Πατρών. Μπράβο. Έκτακτα. Κούνια που σε κούναγε. Και τι ζητά? Να μάθει για τη σκυλίτσα της που χάθηκε. Αχ, ναι, πού είναι? Στα όριστα άγρια βουνά, στις ρεματιές τους κάμπους. Καλά, τι λες? Γκόλφο. Μα σύνελθε για τη σκυλίτσα της ρωτάμε. Για αυτή ψάχνω. Έχει πάρει από πίσω τον Τάσο. Μαρίκα, πάρτα έξω. Όχι τώρα, χρυσά μου. Εσύ έκανες κακά σου. Όχι, αύριο θα κάνω. Πάρτα, Μαρίκα, θα μου πέσουνε, περπατάω σε βράχια. Ο καημένος τι κόπους κάνει. Άντε τώρα, όξο. Τι βλέπει. Μια στάνη. Τι? Ο Τίντροφη. Λέγεται. Η σκυλίτσα σας με ένα μαντρόσκυλο. Ω, φρίκι. Τι είναι το φαγητό? Τα παιδιά ανεβήκα στη σκεπή και βγάζω τα κεραμίδια. Τι έκανε, Με συγχωρείτε, θα ξανακοιμηθώ. Γι' αυτό άκουγα γρου. Συνέχεια από πάνω. Νικολή, ο πατέρας θα μας κάνει. Πάρε τι κάνετε εκεί πάνω. Θα φτιάξουμε τα ράτσα. Αχ, Χρυσούλια μου. Αχ, κατεβείτε βρε από εκεί πάνω. Παιδιμόιδες. Βρε, κατεβείτε, μην ανέβω πάνω. Και θα αφήνουμε. Βρέσεις, βρέαστε τη σκάλα κάτω. Τώρα να δείτε. Να πάρει ο λύκος τον πατέρα σας. Σκάσε η ρόδη.
Άνοιξε να σου πια τη βρύση. Πάνω τους. Μην κάθεστε ρε. Αέρα! Έρωτα. Βγείτε κάτω και τα λέμε. Βρε, πιανού μοιάσατε. Εσένα. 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 Για κοίτα τα βρε, κουκλιά είναι. Για κοίτα Στο φρύδια. χαρακτήρα λέω πιανού μοιάσανε. Έκτακτα είναι τα χρυσούλια μου ζωηρούτσικα. Έτσι τα λέτε εσείς. Άντε τώρα πηγαίνετε, μην τα πληρώσετε εσείς όλα. Γιατί? Τέρμα το medium, ρολά, δεν είμαστε άξιοι. Καλέ τι λέτε, εσείς μου τα βρήκατε όλα. Απάτη. Άστε λίγο αυτό. Δεν σας το έχω πως εσείς θα τα πληρώσετε. Δεν πειράζει, είναι τόσο χαριτωμένα τα χρυσούλια μου. Θα στο κόψω το χέρι, βρε κακούργε! Αχ, ελάτε από εδώ να σας στεγνώσουμε. Βγάλτε το. Δεν πειράζει, χαλάλι τους. Διασκεδάζω κι εγώ μαζί τους. Ναι, πρέπει να σας έχω όλη μέρα να δείτε τι θα πει να έχεις τόσα παιδιά. Φρενοκομείο, πανζουρδισμός. Ζωή να έχουν. Ζωή να έχουν τα φιλότιμα. Αχ, Μην πάτε μακριά, σας βλέπω, Μα είναι βιολί αυτό που άρχισε. Να κουβαλάς μαζί σου και τα παιδιά. Τι να κάνω, πώς να τα αφήσω τόσα της γυναίκας μου. Παίρνω κανένα δυο, την ξαλαφρώνω. Τι μου λέγες Τέλειος, έκανες λέει και το medium, Γιατί όχι, να βγαίνει το ψωμάκι. Τα πάντα πρέπει να κάνει ένας πατέρας για να μεγαλώσει τα παιδιά του. Να αγωνιστεί όπως μπορεί, παλικαρίσια. Τα ακούτε ρε αγάπη που σας έχει. Στη φωτιά πέφτω. Παντελή, το τηλέφωνο. Έρχομαι. Έλα μέσω, σε θέλω. Κάτσε φρόνημα εσύ. Τώρα γρήγορα. Κάτσε, παιδί μου! Α, θα σε δείρω. Γρήγορα, σε παρακαλώ. Ναι. Έλα πια, παιδί μου, έλα. Τι είναι, τι τρέχει. Τη σκεφή μια φορά καλά τη βλέπω. Ναι, ναι. Και τα θεμέλια. Άντε, μέσα στη δρόμο. Τρέχα Αντρικό να τη βοηθήσεις κι εσύ. Οπα! Ναι, αγόρι μου, τώρα. Για όλους που κάναμε και δυναμίτη πρέπει να περιμένω. Ανατείναξη. Μην τα βρίζεις, Παντελή μου, μην τα βρίζεις. Τι, τίποτα τα παιδιά. Όχι, όχι τα παιδιά, μην ανησυχείς. Καλά είναι, τα έστειλε στις κούνιες. Τότε. Αχ, κύριε Καλλιόπη, καλές τα ποδάκι ψήνεις. Ναι, θέλεις μεζέ! Ναι, μια κοψιά σε παρακαλώ. 2 λεπτά να ψηθεί! Ακόμα εδώ είσαι, εσύ πήγαινε μέσα. Μαρίκα, τι ήταν αυτό που άκουσα. Ποιο? Για το χταποδάκι. Μια γονίτσα θέλω, Παντελή μου, μου μύρισε. Αυτό λέω κι εγώ, σου μύριζε. Ώστε. 2 μηνών. Πάλι. 11ο. Τι 10ο, τι 11ο. Αχ, χταποδάκι, Παντελή μου, χταποδάκι. Το τι χταποδάκι που μας δώσαν τα χταπόδια, πώς θα τα βγάλουμε πέρα. Ο Θεός κι εσύ, λεβέντης είσαι. Είσαι σίγουρη. Καλά τώρα. Αυτό να μου πεις. Πρώτα άρα είσαι. Με το καλό λοιπόν. Τι με το καλό. Δεν γίνεται. Τι? Να βρούμε μια λύση. 11ο παιδί πάει πολύ. Τι 10ο, τι 11ο. Μια και έρχεται, ούτε που θα το καταλάβουμε πώς θα ξεπεταχτεί μαζί με τα άλλα. Τι φυτό είναι να μεγαλώσει μόνο του. Κισός. Θέλει να φάει. Ναι, καλά. Μια κουταλίτσα από το κάθε πιάτο και ντερλίκωσε τα ράτσα. Δεν είδες που όλο και κάτι μένει αποφάει. Χαμένο πάει, ενώ θα μπορούσε να μπαίνει σε ένα στόμα. Έλα, Μαρίκα! Ευχαριστώ κύριε Καλλιόπη. Έλα, αυτό θα πίναν το ανδρόγυνο νέο. Καλή λευτεριά. Ευχαριστώ. Ορίστε μας. Τι είχες Γιάννη, τι είχα πάντα. Ξαναρχίσαν οι ευχές. Έλα τώρα, μην γκρινιάζεις, γιατί ό,τι και να πεις δεν θα με πεις. Το ξέρεις προχθές που είχα βγει στον δρόμο με όλα μας τα παιδιά, μας σταμάτησε ένας κύριος, έτσι φαινόταν σοφός επιστήμον και μου λέει «Προσέχτε τα και αγαπάτε τη κυρία μου. Γιατί που ξέρετε αν μεθαύριο ένα από αυτά δεν γίνει σπουδαίος άνθρωπος και σώσει τον κόσμο από κάτι. Καλά είναι όλα αυτά. Εμάς ποιος θα μας σώσει. Πού ξέρεις αν για αυτό το παιδί μας δεν είναι γραμμένο να γίνει σπουδαίος και τρανός, χρήσιμος για τους ανθρώπους και για την κοινωνία. Το ξέρεις. Διάβασες μέσα στα μάτια του και είπες αυτό περιττό δεν χρειάζεται. Όχι βέβαια. Έλα τώρα μωρέ, άστο να έρθει και έχει ο Θεός. Ο Θεός έχει, εμείς δεν έχουμε.
Μια χαρά. Συγχαρητήρια. Γυρίσετε υπέροχα. Ο άντρας μου. Απ' έξω, περιμένει. Ευχαριστώ. Το δικό μου θέλω. Ορίστε. Όχι, είπα το δικό μου. Ποιο είναι? Και τα 3. Τι? Τρίδημα. Τρίδημα. Όχι εδώ. Ναι, να σας ζήσουνε. Και σ' άλλα με υγεία. Άκου στη γλώσσα σου. Η γυναίκα μου. Μέσα. Γυναίκα. 3 με ένας μπάρο. Ο Θεός. Ποιος Θεός, κουνέλα. Παντελή, σέμα τους φταίω μόνο εγώ. Άμα καρπίζει ένα χωράφι είναι γιατί μονάχα το χώμα, είναι γιατί και ο σπόρος. Τι θες να πεις? Α, ναι, βέβαια. Όσο για το σπόρο τι να κάνουμε είναι αυτός που είναι. Πήρες άντρα μια φορά, όχι ψέματα. Θα το κατάλαβες. Όμως μια κι άρχισες. Δεν τα έκανες 5 να παίρναμε και το έπαθλο. Την άλλη φορά, Παντελή, που θα βάλω τα δυνατά μου, στο υπόσχομαι. Όχι, τα νυχιά. Περικοκλάδα. Νοσοκόμες, τα μωρά μου, τα φιντάνια μου, κουκλάρες μου. Έχει το λακάκι μου πίσω από το αυτί. Κι αυτό σε μένα μοιάζουνε. Νάνι, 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 τα παιδιά μου πανσεριάνι. Μωρά μου στον παράδεισο και τα αγγελούδια τα άλλα έρχονται για να παίξετε κρυφτούλι και τραμπάλα. Κοιμήθηκαν? Ναι, πάμε έξω. Ωραία που είναι τέτοια ώρα. Ησυχία. Τι έχει? Τι να έχω. Σφιξίματα πάλι, δεν τα φέρνουμε βόλτα. Με ένα μεροκάματο να φάνε 15. Να πάει να δουλέψει και ο μεγάλος. Από τα 12. Τι να γίνει? Και να αφήσει τα γράμματα που τόσο τα αγαπάει. Ανάγκη. Όχι Μαρίκα, δεν έχουμε το δικαίωμα. Και ούτε με ένα 50 που θα βγάλει λύνεται το πρόβλημα. Τότε. Διάβασε. 5η σελίδα πάνω. Τι λέει? Δες. Πες μου εσύ. Είναι κάποιοι. Ένα ζευγάρι από την Αμερική. Ζητά να υιοθετήσουν ένα παιδάκι. Παντελή. Γιατί στα χέρια του θα περάσει καλά, μέσα στα πλούτη, το σκέφτηκα. Μπορείς? Γιατί όχι, άμα θα ξέρω πώς θα ζει. Άσε μπορεί να γλιτώσει και τα άλλα. Αυτοί πληρώνουν. Όχι. Αποκλείεται, όχι. Νομίζεις πως εγώ δεν λυπάμαι. Είναι προτιμότερο να τα, έχω, να τα βλέπω να τσιρίζουν μέσα στο λάδι τους, να μην μπορώ να τα σπουδάσω, να τους προσφέρω ό,τι θέλουν, να κρίνω έτσι εγωιστικά μόνο και μόνο για να τα έχω μέσα στα πόδια μου, Μη με ανακατεύεις, εγώ δεν θέλω. Σκέψου το πάλι, έχουμε μέρες. Καθίστε παρακαλώ, καθίστε. Δεν βαριέστε. Καλύτερα να ξεμπερδεύουμε στα γρήγορα. Να σας παρακαλώ. Ακούστε που σας λέω. Μη μετανιώσουμε. Παιδιά, έχετε? Σαν Κινέζοι. Αν για να έρθουμε. Από υγεία είστε εντάξει? Έτσι λέμε. Και το παιδί? Πιο απ' όλα. Αυτό που θα δώσετε. Καλά, αυτό εσείς θα το διαλέξετε. Όχι, εσείς. Η υιοθεσία γίνεται κατά πόλη των επιθυμίων των φυσικών γονέων. Τώρα τα μπλέκουμε. Ποιο να ξεχωρίσουμε.
Εσείς ξέρετε. Πάρτε την απόφαση και πέστε μου. Ποιο? Σηκώθηκες. Παράφερα, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Αυτό είναι. Αλλά. Και εσύ σαν και εμένα. Σε τρώει έγνοια για το παιδί που θα δώσουμε. Αλήθεια, σκέφτηκες ποιο θα είναι? Όχι. Εσύ. Η Ροζίνα είναι μεγάλη. Ασφαλώς. Ο Νικόλης. Ο άντρας του σπιτιού μετά από σένα. Τι λες για την Ποπίτσα? Μα είσαι καλά που έχει το όνομα της μάνας σου. Τότε ο Λάμπης. Τρελάθηκες που έχει το πατέρα μου. Το πιο έξυπνο. Συμφωνώ. Ο Μάκης. Μα τι λες τώρα. Το πιο καλό μας παιδί που μας αγαπάει περισσότερο. Που σου φέρνει τις παντούφλες όταν γυρίζεις. Δίκιο έχεις. Αχάριστος που είμαι. Τα Σούλα. Τρελάθηκες. Το ταλέντο που σου λέει ποίηματα. Τότε η Αγγελικούλα. Αχ, την Παναγίτσα μας. Μα δεν είδες τι γλυκό προσωπάκι, τι ματάκια. Που σου δίνει και το ποτήρι το νερό στο πιάτο. Τι λες για τη Γογό, τρώει πολύ. Αχάριστος που είσαι. Σε τι σε ενόχλησε αυτό, που μεγαλώνει μονάχο του σαν το σκυλάκι. Το ροδομάγουλο. Σύμφωνοι. Και πάμε στον Τόνι. Ούτε 3 χρονών δεν είναι, θα συνηθίσει εύκολα. Μπορεί, αλλά δεν τους κάνει. Γιατί? Πρώτον και κύριον δεν συμπαθεί τους Αμερικάνους. Μπα, και πώς το κατάλαβες εσύ? Λόγω του Βιετνάμ. Αυτό είναι σοβαρό. Είναι μάλλον με το Χοτσιμίν. Άρα το 10ο. Το στρογγυλό αριθμό, το γούρι μας. Έχεις δει πιο όμορφο παιδάκι από αυτό? Αγγελούδι. Ώστε εσύ θέλεις ένα από τα τρίδημα. Εγώ καθόλου και πάψε να ραδιάζει σε χλαμάρες. Πώς θα το μεγαλώσουν έτσι νήπιο? Ποια θα το θυλάσει, ποια θα τον ανορίσει, Τους μα πρέπει κάποιον να δώσουμε. Ένα σκάρτο. Τι σκάρτο που το να το βγάζουμε καλύτερο από το άλλο. Και μήπως δεν είναι? Δεν σε αγαπάνε. Δεν σου τραγουδάνε, δεν σου λένε αστεία όταν γυρίζεις κουρασμένος. Τι παράπονο έχεις μωρέ αχάριστε, τι? Εγώ τίποτα. Και τότε? Να τα βάλουμε στον κλήρο. Όποιο βγει. Δίκαια πράγματα. Και μετά? Ποιος το λέει? Εσύ. Εγώ να πω στο παιδί μου πως το διώχνω και το στέλνω σε άλλη μάνα. Ποτέ. Και εγώ σε άλλο πατέρα. Δεν ξέρω, κανόνισε. Να το παίξουμε. Κόμπους. Έχασες. Εγώ. Και ποιο να είναι. Βγείτε έξω, θα σας δει η μαμά. Με γαργαλάει να ψάρι, θα μου φάει τα πουλί μου. Λέγες τέτοια και θα σου βάλω πιπέρι. Δώσ' έξω. Κάτσε. Θέλει σοκολάτα? Ναι. Καραμέλες? Ναι. Μαλλί της γριάς? Ναι. Καλά, άμα βρω θα σου πάρω. Ευχαριστώ.
Θες μαντολάτο? Ναι. Να. Ευχαριστώ, να σε φιλήσω, σε αγαπάω. Πού πας? Θα πάω και στα παιδιά. Όχι, κάτσε. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Έχουμε να μιλήσουμε για κάτι. Ξέρεις, στην Αμερική τα παιδάκια ζουν πολύ καλύτερα από εδώ. Οι γονείς τους είναι πλούσιοι και μπορούν να τους προσφέρουν ό,τι θέλουν. Αυτοκίνητα, παιχνίδια. Φαντάζεσαι λοιπόν τι ωραία θα πέρναγε σαν... Αν βρισκόμαστε όλοι μαζί, εσύ, η μαμά, τα αδέρφια μου. Αυτό δεν είναι δυνατόν. Αν λοιπόν ήσουν εσύ μονάχα ή τυχερή και παρουσιαζόταν μια καλή κυρία που θα ήθελε να σε πάρει για παιδάκι της. Πιο καλή από τη μαμά, δεν πιστεύω. Ας πούμε η ίδια. Δεν θα πήγαινα. Μα τι συζητάμε τώρα, μπαμπά. Πρώτον και κύριο δεν θα μ' άφηνες εσύ που μ' αγαπάς τόσο πολύ. Πού το ξέρεις? Καλά. Μόνο οι κακοί γονείς δίνουν τα παιδιά τους άλλους. Έχεις δίκιο. Μα να βλέπεις καμιά φορά δυσκολεύονται να τα βγάλουν πέρα και τότε αναγκάζονται. Όχι, μπαμπά. Εσύ δεν έλεγες πως κάθε πατέρας πρέπει να αγωνίζεται για να μεγαλώσει τα παιδιά του? Παλικαρίσια, το ξέχασες? Όχι. Τότε τι με κρατάς, έσαμε να πράξουμε τα παιδιά. Καλά σου λέει, Παντελή, άσε την κοπέλα. Θα τα ξαναπούμε άλλοτε. Μπαμπάκα μου. Το άτιμο με κόλλησε στον τοίχο. Τ' άκουσα. Θα του ξαναμιλήσω, θα το πείσω. Τα μωρά? Τα άφησε στα μεγάλα. Ξέρεις όμως κάτι. Κάναμε λάθος στον πλήρω. Βάλαμε 2 φορές το όνομά της. Πες το Χρυσόστομη, μ' αφήνεις και παιδεύομαι με το πιο έξυπνο παιδί μας. Καπάκι με φέρνει. Δεν το δίνουμε. Θα έρθεις μαζί μου, τι? Όχι, θα περιμένω. Καλά. Μια στιγμή παρακαλώ, κυρία μου. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Παντελή, ο κύριος δικηγόρος. Περάστε. Καλημέρα. Κάτε με κάτω σου. Ήρθα γιατί αυτή η υπόθεση στρενάρει. Ακόμη δεν μου είπατε ποιο παιδί θα δώσετε. Δεν είναι εύκολο. Εκτός κι αν περιμένουμε τώρα να το κάνετε. Τι είναι κατά ύφη? Για στάσου Παντελή μου. Είναι μια ιδέα να το σκεφτούμε. Μια και αυτά τα αγαπάμε. Μα τέλος πάντων κάτι πρέπει να γίνει. Γιατί οι γονείς έρχονται σε 10 μέρες και πρέπει να έχω συγκεκριμένα πράγματα. Ήδη ο γιος τους ήρθε. Α, το παλικαράκι έξω με το κουρσάκι. Ακριβώς. 2-3 τέτοια έχουν. Και μια άλλη μεγάλη κούρσα. Ρε μεγαλεία. Κι εμείς. Κάνουμε καιρά. Φίλε, παγλαβόλτα. Τόνι, ντροπή, πήγαινε μέσα. Αμάξι είναι αυτό η πατίνη. Πήγαινε μέσα. Παρακαλώ, εδώ μένετε? Ναι. Κάτε μου για χάρη. Πέστε στον κύριο Κονταρή να μην αργεί. Το δικηγόρο ξέρετε. Ναι, εσείς ποιος είστε? Ο Πιτ. Αυτόν που θα υιοθετήσουν το παιδί. Έχετε υπόψη σας? Ποιος? Yes. Εσείς? Κόρη αυτών που το έχουν. Ω, τότε έχουμε πολλά να πούμε. Πράγματι. Το αγαπάτε, Εσείς τι λέτε? Ελπίζω. Πώς σε λένε? Ροζίνα. Ροζίνα, fine. Άκου, θέλεις να κάνουμε ένα γύρο με το αυτοκίνητο να τα πούμε? Όχι, πρέπει να μπω μέσα. Tomorrow, αύριο? No, δεν πρέπει. Μα γιατί? Να πάμε μαζί στο πανηγύρι. Να έρθω να σε πάρω. Καλά, αλλά όχι εδώ. Ξέρεις, θα είναι τα παιδιά. Δεν ξέρεις τι γίνεται, θα ανέβουν όλα πάνω στο αυτοκίνητό σου. Τώρα λείπουν στις κούνιες. Οκ, πού θέλεις? Στη γωνία, στις 5.
Σου άρεσε το πανηγύρι? Ναι. Είχα δίκιο που σου έλεγα να έρθουμε. Λοιπόν, τι λέγαμε? Για τους δικούς σου. Α, ναι. Για τη μητέρα. Είναι καλή. Και ξέρεις, όλο ένα μου έλεγε να πας στην πατρίδα. Να γνωρίσεις πώς ζουν εκεί. Τα κορίτσια είναι αλλιώς. Και τα αγόρια. Άμα αγαπάνε μια κοπέλα, της κάνουν καντάδα. Και τη ζητάνε από τους γονείς της, την αγαπάει πολύ η μητέρα την Ελλάδα. Γι' αυτό ήθελε να πάρουμε παιδί από εδώ. Αλλά σένα έχουν. Ναι. Δεν μπόρεσαν μετά να κάνουν άλλο. Θα το αγαπήσουν λοιπόν αυτό που θα πάρω. Είναι ωραίο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ποιο θα είναι. Θα έγραψες? Και τα 13. Μπράβο. Μπράβο. Τι γράφει? Ένα από τα τρίδημα. Αυτό με την ελιά στο πισινούλι. Φίνα, έχουμε τ' άλλα. Όχι, Τίποτα. Κλήρωσε. Πάμε να το πούμε αμέσως στα παιδιά. όχι να έρθουν και τα μεγάλα. Αυτά θα μας καταλάβουν καλύτερα. Γεια σου. Όπως είπαμε. Bye bye. Bye. Μαμά! Ήρθα! Σύνταξη! Τι συμβαίνει? Έκτακτο ανακοινωθέν. Αγαπητά μας παιδιά, ξέρετε πόσο σας αγαπάμε. Προσπαθήστε όμως να μας καταλάβετε κι εσείς. Η ζωή δεν έρχεται πάντα όπως τη θέλουμε. Είναι δύσκολη. Και εσείς ζωή να έχετε γίνεται 13. Δεν μεγαλώνετε εύκολα. Δεχτήκαμε λοιπόν να δώσουμε το ένα από τα μουρουδάκια μας τα τρίδημα σε μια οικογένεια που δεν έχει. Και αυτή θα βοηθήσει να μεγαλώσετε εσείς. Είναι πλούσιοι, θα το πάρουν μαζί τους στην Αμερική. Κοντά τους θα περάσει καλά. Δηλαδή το πουλάμε. Όπως τον Ιωσήφ τα αδέλφια του, όπως μας είπε ο δάσκαλος. Τα άκουσες, Παντελή? Τα άκουσα. Τι ξέρουνε, παιδιά είναι. Αυτά είχα να σας πω, παιδάκια μου. Και όσο για το δάσκαλο Νικολή, θα σας μίλησε σίγουρα και για τον Ιωνά. Αυτό ήταν μέσα σε μια βάρκα, φορτωμένη, θα βούλιαζε. Έπρεπε να ξαλαφρώσει. Και ο κλήρος έπεσε στον Ιωνά να τον ρίξουν στη θάλασσα. Να θυσιαστεί αυτός για να σωθούν οι άλλοι. Ο Θεός όμως δεν τον άφησε. Και ο Ιωνάς σώθηκε μέσα στην κοιλιά ενός μεγάλου ψαριού, ενός κύκλου. Καταλάβατε? Δεν θέλουμε. Κανένα σας? Κανένα. Άκου τι. Φωνάζει γιατί στο πήρα. Έλα. Φάτε λοιπόν, τι κάθεστε? Σας έκανα το φάι που θέλατε. Και καρπούζι σας έχω και ροδάκινα και μήλα. Θέλετε να σας πω στον κινηματογράφο, στη θάλασσα? Τι θέλετε μωρέ? Μιλήστε, μη σας πνίξω, μιλήστε μου. Ας το πουλήσει. Εγώ κι αυτό τα αγαπάω. Εσύ το παιδί μας? Μην το ξεσυνερίζεσαι. Στεναχωριούνται για το μωρό. Μαζεύονται πάνω από την κούνια του. Ριώνεις άλλοι πουλές. Θα μας το πάρουν. Άκουσες? Θα συνηθίσουν. Έλα πάμε.
σου το φράχτη, μη γίνει αγάπη στάχτη και στην τριανταφυλλιά μην η καρδιά μου μοιάσει πουλάκι που έχει χάσει για πάντα τη λαλιά. La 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 μαζί μου αλάργα στην άφακτο στην μπάρα εις τη μονεμβασία εκεί ψηλά στα κάστρα νεραϊδες μόλα τα άστρα σου φτιάξαν φορές. Παντελή. Παντελή. Να πρόβλημα, η γυναίκα 13 έχουμε, κάτσε. Όχι μωρέ, καντάδα, άκου. Για μένα ούτε για σένα, κοιμήσου τώρα. Ναι, αλλά είναι για κάποιον από εδώ μέσα. Τη Ροζίνα μας. Τι κάνει, από τώρα. Στοπ! Τριανταφυλλιά μην η καρδιά μου μοιάσει πουλάκι που έχει χάσει για πάντα τη Συναυλία ανηλίκων. Και εσύ ρε μορφωνιέ δεν πας σε καμιά άλλη γειτονιά που έχει πράγμα για δώσιμο. Άντε μη σε κάνω μουσκέμα. Λάθος το έχεις πάρει βρε ψηλέ, μισό τόνο παρακάτω. Κρίμα το τραγούδι, πάνε να θεμάσει. Δεν γυναίκα μάθημα οδηγής τα κάνουμε τώρα, είσαι στα καλά σου. Μωρό αφού φαλτσάρι δεν τον ακούς. Πράστο να φύγει. Μπρος και τα θεωρία καταργούνται μπρος. Μπρος, μέσα. Μαμά. Ακατάλληλον, άντε, μέσα στα κρεβάτια, δρόμο. Όλοι. Έλα μαζί μου αλάργα στην άφακτο στην μπάρα εις τη μονεμβασία εκεί ψηλά στα κάστρα. Και με σένα η Ουλιέτα θα τα πούμε. Κλάψε με μάνα, κλάψε με. Σιωπή, δεν θέλω λέξη. Να μάθω πρώτα. Ύπνο. Άντε τώρα, πηγαίνετε και στα κρεβατάκια σας. Τέρμα το ακροατήριο. Άντε, μπούλιδες. Όχι και μπούλιδες. Βρέακου σου λέω βυζανιάρικο. Έχετε χάρη που... Τι. Άντε πάμε ρε Άλκη, πάμε. Τους ξέρεις. Από πού? Μα ακούσε εκεί τα παλιόπαιδα να μας χαλάσουν τον ύπνο μας. Ποιον ύπνο βρε Παντελή μου τώρα, ποιον ύπνο κοροϊδεύεις. Εμένα μια φορά δεν με παίρνει. Άμα είσαι νευρικιά. Ναι καλά, σε είδα και σένα που στριφογυρίζεις όλη τη νύχτα σαν τη σβούρα. Άστα και κοιμήθηκες. Εγώ, τόσο δα ίσα που είδα ένα όνειρο. Τι είδες. Κάτι από τα δικά μας τα παλιά. Τότε που είμαστε νέοι και θέλαμε να παντρευτούμε. Είδα ότι είμαστε καθισμένοι σε ένα παγκάκι και κάναμε όνειρα. Και λέγαμε. Σαν χλαμάρες, τι κάθεσαι και ονειρεύεσαι. Τσακωνόμαστε για το δεύτερο και κάναμε 13. Γεροί είμαστε. Δεν ευχαριστάς το Θεό, άλλοι θέλουν ένα και δεν μπορούνε. Ναι, έτσι λες. Και οι Αμερικάνοι σε 6 μέρες φτάνουν.
Παντελή, να καλοφανέχτηκες. Δεν πνιγόντουσαν. Χαίρετε. Καθόλου. Να σας συστήσω, επιτέλους, ο κύριος και η κυρία Ντέιβις, οι γονείς του παιδιού. I'm very glad to see you. Παρομοίως. Αργήσαμε να έρθουμε λίγο, Α, δεν πειράζει. Φταίω κι εγώ. Με είχαν καλέσει για ανάκριση. Αν έχω γνωρίσει αυτόν τον επιστήμονα που εξυφανίστηκε μυστηριωδώς με μια βόμβα. Μάθαμε. Τον καταζητά ο Λίντερφορ. Μας προχωρήσουμε. Και από εδώ δεν σας σύστησα ο γιος Πιτ. Γνωστή φάτσα, κάπου... Μην προσπαθείτε. Στο television, maybe. Δεν έχουμε. Και η φωνή γνωστή. Δεύτερη έχετε μπάσος. Μάλλον. Παιδιά, βγάτε από εδώ, θα τους λερώσετε με τα κεράσια. Δικά σας. Και μόνο αυτά. 13. 13. Μα καλά, πώς τα κάνατε. Τον άντρα μου ρωτήστε, αυτός ξέρει. Αχ, λεβεντιά. Τα ακούς, Ντάντι, τα ακούς. Τα ακούω. Ναι, αλλά μόνο τα ακούς. Τίποτα άλλο. Παιδιά, μακριά είπα και πάψτε να τρώτε κεράσια, θα σας κόψει κοιλιά σας, δρόμο. Αφήστε τα να φάνε που έχουν όρεξη. Δεν ξέρετε, ένα καφά την ημέρα. Θαύμα, έξελα. Καλέ, τι θαύμα. Ταινία τα φιλότιμα, ταινία. Oh, film, picture. Τρώνε τον άμπακο. Όλα τους, κουσούρι. Αυτό που θα μας δώσετε, ποιο είναι. Oh, yes. Βιάζεστε. Ναι, θέλω να του ψωνίσω. Θα τον ντύσω ναυτάκι. Σαΐνο. Αυτό είναι. Είναι ασθενικό, όλο φτερνίζεται. Δεν πειράζει, θα δυναμώσει. Είναι και βραδίγλωσσο, ψευδό. Έτσι ήταν και ο δικός μου ο Πίτ, αλλά μετά μου τα είπε όλα μαζεμένα. Oh, yes, μαζεμένα, κρίσταλο. Είναι και καθυστερημένο. Ηλίθιο. Όχι δα, έξυπνο φαίνεται. Θα μείνει και κοντό, νάνος. Αλλά πώς εσείς είσαστε μια χαρά, όλο υγεία. Καρδαμωμένη, έτσι δεν το λέτε. Yes. Είναι και μοβόρικο. Χαρακτήρα σε σχρό. Αλλά τόσο μικρό πώς το καταλάβατε. Δείχνει. Θα το φτιάξω. Θα γίνει και χαρτοπαίχτης. Γυναικάς. Μέθησος, ρεμάλι. Oh no. Oh yes. Εκβιαστής. Μαφία. Oh, δεν νομίζω, είναι ζήτημα αγωγής. Εμένα μου αρέσει. Άμα να μέτη Μουχαμέτη να το πάρει. Ό,τι και να μου πείτε, εμένα μου αρέσει. Το βρίσκω τόσο γλυκό, τόσο γλυκό. Ντάντι. That's all. Οκ. Τι λες εσύ, Πιτ? Δεν ξέρω. Θα δεις, θα το αγαπήσεις. Θα το πηγαίνεις περίπατο στο πάρκο, θα του παίρνεις popcorn. Λοιπόν, πότε θα υπογράψουμε για να το παραλάβουμε? Τα λεφτά περιμένουν, check, Βιάζεστε. Why? Ώσπου να φύγετε να το κρατάμε εμείς, να μην το χάσουμε απότομα. Να συνηθίσουμε κάπως την ιδέα. Λίγο. Σαν να λέμε με δόσεις. Καταλαβαίνω. Παιδί σας είναι. Παιδί μου, το αίμα νερό δεν γίνεται, κυρία. Με το γάλα μου το βίζαξα. Οκ, μάμα. Την ημέρα που θα φύγουμε θα το πάρουμε. Κράτα το. Οκ. Μόνο τώρα πρέπει να του ψωνίσουμε, να το ντύσουμε ναυτάκι. Σάιλο! Και αυτό και όλα τα άλλα. Οκ. Να το αγαπάτε. Ασφαλώς. Very much, σαν αυθεντικό μας. Έτσι, μπράβο. Αλλιώς αφήστε το μας. Το πονάμε. Σήκω, ώρα είναι. Παντελή. Παντελή, το ένα παιδί λείπει. Παντελή, σήκω, ένα παιδί λείπει, αυτό που θα δώσουμε. Πού είναι, Παντελή? Εμένα ρωτάς. Θυμήσου που το έβαλες. Μα τι είναι να μην θυμάμαι κουβαρίστρα. Το βάλες. Ρώτα τα παιδιά. Παιδιά. Τι είναι, είδε κανείς ένα από τα τρίδημα? Ναι, στη τσέπη μου το έχω. Τι λες, καλέ? Ρε, μας λείπει. Εσείς? Όχι, δεν είδαμε τίποτα. Ούτε αυτά. Τότε Άνοιξε και το κατάπιε. μας το κλέψανε. Λες. Βέβαια, τη νύχτα που κοιμόμαστε. Γρήγορα, τηλεφωνήσουμε στην αστυνομία, στο 100. Το παιδί.
Μάλιστα. Πολύ περίεργα πράγματα. Πολύ περίεργα. Πέστε μου, παιδιά, είδατε, ακούσατε τίποτα τη νύχτα? Όχι, τίποτα. Τίποτα, κοιμόμαστε. Εσύ, Εγώ! εσύ τι? Είδα κάποιον να περνάει με το μωρό. Με πόνο στη κοιλιά μου και μισοκοιμόμουνα. Κύριε, δεν το έπαιζε. Νόμιζα πως ήταν ο γιατρός. Και εγώ τον είδα. Και εσύ ξύπνιος ήσουνα? Πήγαινα στο μέρος, στην κοιλιά μου. Και εσύ? Τα κεράσια, Παντελή μου, τα κεράσια. Φάγανε έναν περίδρομο. Μα τι χράπες είσαστε, να τον βλέπετε και να μην ρίξετε μια φωνή. Βόδια μου. Και τώρα δεν θα πιστεύουν και οι Αμερικάνοι ότι μας το κλέψαν. Σας παρακαλώ, αφήστε σε μένα τα παιδιά. Προσέξτε τι θα σας ρωτήσω. Αυτός ο κύριος ήτανε ψηλός, γεμάτος? Ναι. Ναι. Είχε λίγη φαλάκρα? Ναι. Ναι. Είχε μάτια? 2. 2. Καστανά? Ναι. 2. Καστανά. Φορούσε καμπαρντίνα? Με κουμπιά. Με κουμπιά. Γιώτα. Ήψιλον. Ήτα. Γιώτα. Καπέλο? Όχι, το κρατούσε στο χέρι. Βέβαια. Άμα το φορούσε, πώς θα βλέπατε ότι ήταν φαλακρός? Μπλε? Ποια η φαλαγρά? Μωρέ γέλια. Όχι, το καπέλο τι χρώμα είχε? Κίτρινο. Κίτρινο. Αυτός είναι. Πού είναι το κίτρινο? Πάψε, γράφε. Τέλος πάντων, τι σου είμαι? FBI. Δουλεύει το μυαλό μου, πάει μακριά. Δηλαδή? Το παιδί το πήρε ο παράφων επιστήμων που εξαφανίστηκε με τη βόμβα. Θεέ μου. Ίδια περίπτωση με τη Κοσταρίκα. Θα το κρατά για να εκβιάζει την κατάσταση. Να απειλεί ότι θα το σκοτώσει αν... Μα είναι δυνατόν, πιάστε τον, Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Δεν είναι εδώ και κανένας ψήλος. Κρατά μια βόμβα που αν εκραγεί σκοτώνει 69,5 εκατομμύρια. Λάθος. 69.400. Έχετε δοκιμάσει? Ξέρουμε. Και τώρα που μυρίστηκα, αναλαμβάνω προσωπικά εγώ όλη την υπόθεση. Θα δράσω.
γίνει ρε Κώστα με εκείνο το κρασί? Θα έρθω να το πάρω εγώ. Άλλο κι αυτό. Ο καταζητούμενος παράθρον επιστήμων επικηρύχθη 1.000.000 δραχμάς και ούτως επιχειρεί να διαφύγει την σύλληψή του. Η ανθρωπότης όλη αγωνιά εκ του πυρηνικού κινδύνου που διέρχεται. Γίνονται όμως επισταμένα έρευνε. Όλε οδικοί αρτηρίε προς τα σύνορα ελέγχονται εξονυχιστικώς. Ούτω, πάσα προσπάθεια διαφυγής του παράφρονος επιστήμονος θεωρείται αδύνατος. Η σύλληψή του επίκειται από ώρας εις ώραν. Σηκώστε το κεφάλι, κύριε. Προφίλ παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Μονάδες του λιμενικού σώματος εκκινητοποιήθησαν και ερευνούν κάθε σκάφος εξερχόμενων εκ των χωρικών μας υδάτων. Επίσης, η υπηρεσία διώξεως της Ιντερπολ ελέγχει τους αναφορούντας αεροπορικώς δια το εξωτερικών. Εν τω μεταξύ εκφράζονται οι φόνοι ότι ούτως έχει μεταμφιαστεί εις καθολικών καλόγερων του τάγματος των Φραγκισκανών. Για τούτο ελέγχονται πάντες οι εμφανιζόμενος Φραγκισκανοί μοναχοί. Και πιθανόν ούτως θα το γνωρίζει και να κρύβεται. Πιστεύετε ότι ο καταζητούμενος παράφρον επιστήμων κατόρθωσε να διαφύγει κατά επίσημον τελετήν, υποδιόμενος τον Εμμύρη του Μπουκέιτ με την χαρακτηριστική ενδυμασία του και προσφέρον αυτόν ως ορολόγια εις παρευρισκομένους. Του το τρόπος όμως πάσα εμφανισής του θα επισημαίνεται ακόμη περισσότερον και η σύλληψής του πλέον θεωρείται απολύτως βεβαία. Εκτός εν ούτως αντιληφθεί ότι γίνεται εμφανής στόχος και των κίνδυνων που διέρχεται ως Εμμύρης.
Κύριος! Μόνη. Α, μόνη. Τσιγκούνα ρε, τσιφούτη. Guai. Άνια. Κύριο, γιατί. Κοίτα. Επικρίστε. Είδες, Ένα εκατομμύριο. Κάτι δεν είναι, όχι Μα κάτι να τα πετύχει να εγώ. Τι είναι αυτό τώρα? Φωτιά! Τρελάς αυτός! Έλα εδώ! Γιατί έβαλε φωτιά στη μεριά! What? Look, ρε! Παρά τα συνεχείς μεταμφιέσεις του, πιστεύετε ότι... Λύστο, Παντελή μου, βαρέθηκα πια. 4 μέρες τώρα καπνός το μωρό. Τρομερού πυρηνικού κινδύνου που διαρκεί. Το δε απ' αυτήν ίδιον θα... Κι όμως άγνωστη μου φαίνεται αυτή η φάτσα. Πού τον ξέρουμε, πού τον έχουμε ξαναδεί. Παίζατε μαζί μπιλιάρδο. Αλλά μην κοροϊδεύεις, ξέρω τι λέω. Άκου σχέδιο όμως ο κακούργος να βάζει μπροστά τον ήπιο. Η αμαρτία μας που θέλαμε να το πουλήσουμε. Μας τιμωρεί ο Θεός. Πάψε καημένη. Μωρέ, άκου που σου λέω, αλλιώς δεν εξηγείται να έρθει να πάρει αυτό, λες και το ξέρει. Έριξε τα κουκιά και το έβρε. Βάλε και το καμινέτο, όλο κρύο το τρώει. Τι κάνετε μωρέ εδώ μέσα? Γρήγορα έξω, μπρος δρόμο. Αντί να καθίσετε φρόνιμο τώρα που χάσαμε και το μωρό μας, όλο τα κλείετε. Άνοιξε δε. Λυξασμένα. Πού το πας βρε αυτό? Λέει, παιδιά. Έλα με σπάσει μου, το καημένο μόνο του. Τι να γίνει, να το φανερώσουμε και να το χάσουμε ύστερα. Τι λες να συμποφέρει και λίγο. Το κοινό να το κάνουμε κρεμούλα. Άλλαξε το εσύ και εγώ ανάμεσα. Όχι, δεν έχω φωτιά. Ήρθε που η αγάπη μου
Γεια σου. Επιτέλους! Τόσες μέρες έχασα. Νόμιζα πως δεν σε ευχαριστεί η παρέα μου. Κάθε άλλο, αλλά Αλλά, έχουμε μπλέξει με την ιστορία του μωρού. Ακόμη να μάθουμε τίποτα. κοίτα να γεννηθεί. Να δεις ότι στο τέλος αυτό το μωρό θα μπλέξει και εμάς. Τι θες να πεις? Θα δεις, θα μας μπερδέψει. Εμείς οι δύο στο τέλος θα βγούμε αδέρφια. Λες? Κάτι που δεν σκέφτηκα. Εγώ όμως όλα. Πάμε. Ωραίο φόρεμα φοράς. Μου το έφερε η νονά μου, έχει και φουρό από μέσα. Μπα, Και εσύ ωραίο πουκάμισο. σου αρέσει? Εγώ τα βγάλω την έξι, θα βάλω και ψηλό τακούνι. Το από την πατέρα μου. Κι εγώ τον άλλο μήνα αρχίζω το καπνίσμα. Γιόμι σ' αστέρια η θάλασσα, ήλιο χρυσό η κάμπη, ψηλή βροχή αγάπη μου, έφτασα από τα δάση, όλες οι στράτες δρόσισε κι όμορφη είναι η πλάση, όλες οι στράτες δρόσισε κι όμορφη είναι η πλάση. Τώρα με την αγάπη μου όλος ο κόσμος λάμπει, γιόμι σ' αστέρια η θάλασσα, ήλιο χρυσό η κάμπη, γιόμι σ' αστέρια η θάλασσα, ήλιο χρυσό η κάμπη. Γιατί δεν μπαίνουν από την πόρτα? Την έχουν κλωμένη τα παιδιά. Να στο Θεός γυναίκα, ξεσήκωσα τον κόσμο οι διάολοι μας. Βγάλε τη μάσκα, δεν χρειάζεται. Χρειάζεται, ξέρω εγώ, ξέρω. Το μωρό βρέθηκε. Δεν λες που δεν χάθηκε καθόλου. Να το κατεβάζουν. Τώρα που βάλες καρβόν και το λες συνέχεια, δώσ' μου και εμένα λίγο. Ματάκια μου. Με σένα τι να κάνω, να θυμώσω ή να σ' αγκαλιάσω, μούργο. Να καλά,
Κατέβα κάτω και εσύ ρε Μούργο και τα λέμε. Τι να πούμε μωρέ, τι να πούμε που μας βάλαν γνώση τα παιδιά. Κατέβα κάτω παιδιά, απαγωγέα, εμπριστή, αρχιγάξτερ. Έλα και εσύ να σε φιλήσω. Ρε παιδιά! Ρε πυροσβέστες, εμένα ποιος θα με γλιτώσει! Πυροσβέστες! Φωτιά ρε! Φωτιά ρε! Ωραία! Σιγά, σιγά ρε παιδιά! Χτύπησα ρε παιδιά καρούμπολο! Χτυπήσατε. Αν χτύπησα, καρούμπολο έβγαλα εδώ κάτω από το κολοκοτρώνι. Τι κάνεις είναι αυτά τα τεντιμπόικα? Όχι τεντιμπόικα, για σας παρακαλώ, προσέχετε τα λόγια σας. Τι να προσέξω κύριε? Εδώ βάλαμε πυρκαγιά παρολίγο να μας κάψουν όλους. Είδαμε και πάθαμε να τις πεις. Ρε ξύλο! Ξύλο που σου λέω. Πού έστω βρε? Αστροπεδάκι. Ρε ξύλο που σου λέω εγώ. Το πάρε, παιδάκια είναι τώρα, να μην παίξουν κι αυτά. Παιχνίδι το λέτε εσείς αυτό ή έμπρισμο? Εγώ θα την πάθαινα. Πάμε Παντελή μου γιατί έχει όρεξη για καβρά. Πάμε Χρυσά μου, πάμε αγγελούδια μου. Τα αγγελούδια σου. Παντελή! Τι, μη μου πεις παιδί πάλι και σε πιάσαν οι πόνοι και τις έφαγα. Όχι μωρέ, αυτός ο πυροσβέστης που μας θύμωσε δεν είναι. Άστα, το σκέφτηκα κι εγώ. Θα τον είχαν ελεύθερο. Τι κάνεις και λες τώρα? Πάμε παιδάκια μου γιατί η μαμά σας από την πολύ χαρά της χάζεψε. Σε λίγο θα πει πως είμαι κι εγώ ο Αλή Πασάς. Άντε φύγαμε. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Αν ξέρετε πόσο χαρήκαμε που βρέθηκε. Να έρθουμε λοιπόν τώρα να το παραλάβουμε. Α, όχι, όχι, όχι. Κάναμε μια συμφωνία και παρακαλώ να την κρατήσουμε. Το παιδί θα σας το δώσουμε όταν θα φεύγετε. Να το χαρούμε όσο μας μένει. Μωρό μου, καρδούλα μας, αν μπορούσες να νιώσεις με πόση λύπη θα σε αποχωριζόμασταν. Σε φιλούσαμε, σου γελούσαμε, σου παίζαμε και η καρδιά μας σπάραζε. Μάτωνε καθώς μετρούσαμε τις μέρες, τις ώρες που μας έμεναν ως τη στιγμή που θα σε δίναμε και θα σε χάναμε για πάντα. Όλα μας φαίνονταν μαύρα, βαριά. Άχαρος ο κόσμος. Είχαμε πικρά μετανιώσει και ζητούσαμε με κάθε τρόπο να σου δείξουμε τη στοργή μας, την αγάπη μας. Σε βγάζαμε περίπατο και σε γυρίζαμε παντού, όπου μπορεί να επιθυμήσει ένα παιδάκι. Σαν να μπορούσες κιόλας ό,τι έβλεπες να το καταλάβεις, να το απολαύσεις και να το χαρείς. Σου γεμίζαμε τα μάτια με εικόνες, με την ελπίδα πως κάποτε ίσως θα θυμώσουν και θα καταλάβαινες πόσο πολύ πονέσαμε για σένα και τι πληγή ανοιχτή θα ήταν για μας πάντοτε ο χωρισμός σου. Αχ, παιδάκι μας, αγγελούδι μου, ας ήσουν λίγο πιο μεγάλο, να νιώθεις τη λύπη, τη σφαραγμός υπήρχε αυτές τις ώρες στην καρδιά μας, πόση συντριβή και πόση αγάπη. Κι αν είχαμε τα άλλα τα αδέλφια σου, εσύ ήσουν τώρα για μας η χαρά που μας έφευγε, ο ήλιος που χάναμε. Γιατί να δεχτούμε να σε δώσουμε, μωρούλι μου, αγάπη μας. Μίλα. Τι να πω τώρα, να σου θυμώσω? Εγώ φταίω που δέχτηκα. Αν εσύ αγρίευες, εγώ δεν θα επέμενα. Με παράσυρες. Εσύ έφερες την εφημερίδα. Πού
Κοντζά μαντράχαλη να κρεμαστούμε σε αυτό το μωρό. Μούτρα. Καθάρματα, ντροπή μας. Τι θέλαμε και το υπογράφαμε αυτό το χαρτί. Δεν γίνεται να το σκίσουμε. Από καλά πήραμε την προστάτια. Τι κάθεσαι και λες τώρα. Είπα μήπως. Πάει, θα συνηθίσουμε. Τι είναι μου, τι είναι μου. Κουκλίτσα μου, κουκλίτσα μου, κουκλίτσα μου. Κουκλίτσα μου. Παιδάκι μου, κουκλάκι μου. Είναι κάτι είναι αυτά. Κουράγιο, μη μας καταλάβουν τα παιδιά. Γιατί σταμάτησες? Δεν βλέπεις. Μιλιά δεν βγάζουν τα σκασμένα. Μποϊκοτάρουν. Εσύ τα έκανες. Μόνοι μου, Και δικά σου είναι. Τραγουδήστε, βρε. Μιλήστε, γελάστε. Καλά σας λέει, ρε. Τραγουδάτε. Τι έχετε, βρωμόπεδα. Ό,τι κι αν κάνουμε, για το καλό σας το κάνουμε. Τι νομίζετε πως εμείς δεν το αγαπάμε? Τι μας κρατάτε μούτρα? Κτίνη. Εσύ μείνε εδώ, το νου σου τα παιδιά. Πάμε. Πού πήγανε? Μήπως ανεβήκαν απάνω. Πάρ' το μωρό. Ας το καρότσι εδώ. Κοίτα, αστυνομική! James Bond! Ναι, πάμε έξω! Έλα, Νικολή! Φρόνημα! Μην πάτε μακριά, μη χαθείτε! Γιατί γίνεται έρευνα. Ψάχνουν να βρουν τον παράφωνο επιστήμονα. Πίσω. Ακόμα. Ελάτε. Εγώ είμαι James Bond και εσείς οι κατάσκοποι, οι Κινέζοι. Όχι, καλά δεν είμαι. Ζηλιάρι. Άστον, μην το βαράς. Λοιπόν, εσείς από εκεί και εμείς από εδώ. Σώπα. Στο καλό, όλα ανάποδα. Ροζίνα. Πιτ. Έφαγα τον κόσμο να σε βρω. Φεύγεις κι εσύ. Τρελός είμαι.
πας εδώ στο πανεπιστήμιο. Και αυτό και... Τι? Σ' αγαπώ. Δεν μπορώ να κάνω χωρίς εσένα. Τι? Έλα, πες μου κι εσύ πως με θέλεις. Που γινόμαστε αδέρφια. Μορτή μας λες, να το βράσω το μωρό σας. Αν δεν παντρευτούμε, εγώ σκοτώνομαι. Να, κάποια, παίρνω τα πρώτα. Μη! Έλα, άφησε το μωρό και φίλησέ με. Καλά, καλά, θα πάρω κι άλλα. Στο στόμα, να, έτσι. Άσε τέλος πάντων το μωρό, θα φτιάξουμε δικό μας. Έλα τώρα, πάμε να τους το πούμε. Τα μωρά? Δεν πειράζει, θα γυρίσουμε. Έλα. Πού πάτε? Τι θέλετε εδώ? Τι? Θα σας πιάσω. Τσουν τσιντσάν. Λάτε χέρια. Έξω. Τσουν τσιντσάν. Τσουν τσιντσάν σου λέω, Έξω. Έξω γρήγορα. Τσουν τσιντσάν. Τι συμβαίνει εδώ? Αυτός είναι. Αυτός που αναζητάει η αστυνομία. Εσύ, έλα έξω. Τσουν τσιντσάν. Ας τα κόλπα, μίλα ελληνικά. Τσουν τσιντσάν. Έξω. 2 λεπτά να πάρω την βόμβα. Πρόσεξε, να τυραχτούμε όλοι. Θα γίνουμε αγγελάκια εδώ. Έξω. Έξω. Προσέξτε ρε παιδιά. Τσουν τσιντσάν είναι αυτή. Η βόμβα είναι αυτή. Πάμε. Αυτός είναι. Ανεβάστε τον απάνω. Απάνω. Γρήγορα. Ανεβάστε τον. Αυτός είναι. Αυτός. Άντε γρήγορα, τραβάτε. Βάστε τον. Δεν μας φύγει. Τσιντσουντσάν, ωραία. Τσιντσουντσάν. Τι λέει. Τσιντσουντσάν. Τι τσουτσάν. Τραβά τώρα. Σιγά. Το κρατάω. Να το προσέχετε, Το πρωί το γάλατο, μετά την κρέμα, στη μια μισή κουάκι. Έννοια σας, έννοια. Μη χρυσό. Πού βρεθήκες εσύ εδώ? Γιατί χτυπάς καλέ την κυρία, φύγε από εδώ. Δεν πειράζει. Δεν σας χωνεύει. Why? Επειδή μας παίρνετε το μωρό. Αν μπορούσαν, θα σας έβαζαν και στους δυο τα μάτια όλα τους. Μα τόσο πολύ το αγαπάνε. Τόσο δεν λέτε τίποτα. Μαύρη πλάκω στο σπίτι μας. Έσβησε το γέλιο. Πάνε οι χαρές. Λέτε, το καράβι φεύγει. Ώρα του καλή. Άστο να φύγει. Παγώθηκες ευλογημένα. Λοιπόν, να του μάθετε γράμματα. Παίρνει. Και καμιά ξένη γλώσσα, ελληνικά. Οκ. Ωραία. Και προσοχή στους παρέες του, Όχι γεγέδες, μαλούρες, ουίσκια, τζιν και τέτοια. Αυτό δεν είναι για τέτοια. Yeah, fine. Θέλω να γίνει άνθρωπος, you understand? Washington, Kennedy, Lincoln. Oh, Lincoln. Yes, understand. Και αν βγάλει αμυγδαλές να τις κόψει. Και τη σκολικοειδίτιδα αμέσως, με το μαχαίρι, βγάλτσι μου, Μάμι, βγάλτσι. Ροζίνα, το μωρό καλέξε μια λίστικης, πού τ' άφησες? Μια στιγμή, φάγαμε τον κόσμο να σας βρούμε. Η Ροζίνα και εγώ παντρευόμαστε. Τι? Λέγε εσύ. Μου είπε θα αυτοκτονήσει, δεν φταίω εγώ. Μπράβο του. I love this girl, father. Τι του λέει τώρα? Ήταν η επιτάσσεων. I can't live without her. Και τώρα? Τώρα λέει, δεν μας φοβίζουν των Γερμανών τα δόλια. Fine, Ελληνοπούλα, excellent. Πατρίδα. Τι κατάλαβες? Παπούτσι από τον τόπο σου κι ας μην έχει δεκάρα. Την εθέλουν. Σίγουρα? Έτσι δείχνει. Και το μωρό? Κάνε την πάπια και να το γλιτώσουμε. Greek girl, νοικοκυρά, κάνει απ' όλα και φτεδάκια, ντολμαδάκια. Και παιδάκια. Oh, yes. Και δεν το λέτε. Πολύ σωστά. Θα σας κάνουμε μάμι κουτσούβελα, να σας γεμίσουμε το σπίτι. Να μην προλαβαίνεις να τα αλλάζεις. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο. Το θέλετε λοιπόν αυτό το ξένο το γάτι και να είναι και μοφόρικο. Φωτιά θα σας ανάψει καμιά ώρα. Φαρμάκι θα σας δείξει για την κληρονομιά. Μη χρυσό. Πάλι εδώ εσείς καθάρι. Έλα πήγαινε τώρα και εγώ θα σε στείλω από την Αμερική ένα ντόλο. Δαγκώνει. Ναι, το μωρό να δείτε τι έχει να σας κάνει και έχει να σας δώσει. Θα σας πάει στα κόκκαλα, σουβλάκια θα σας κάνει. Κατάλαβα. Πολύ το αγαπάτε. Είστε καλοί γονείς, καλή οικογένεια. Darling, το μωρό δεν θα το πάρουμε. Γιατί? Μα δεν μας χρειάζεται τώρα. Of course. Θα έχουμε τα εγγονάκια μας. Yes. Πολύ σωστά. Γεια σου, συμπεθέρα τσίπητα. Εννοείσες Παντελή. Στην Αμερική καθαρίζουν οι γυναίκες, όχι εδώ. Δημουλία, Καλή τι κάνετε εκεί πάνω, μετανάστες? Κατεβείτε κάτω,
Δικά σας είναι τα παιδιά. Γιατί πες μου πρώτα. Συγχαρητήρια. Θέλω ρεγάλο. Παίρνετε το εκατομμύριο. Αυτά τον ανεκάλυψαν. Ασφαλώς δικά μου είναι. Κατάλαβες τίποτα. Λύτος ο κόσμος και εμείς ζωθήκαμε. Δηλαδή, για κάνε το Μουλιανά. Θα τα πούμε στο σπίτι να μην λιποθυμήσεις. Τα μωράκαλε τα ξεχάσαμε, ελάτε. Σόφι, το καράβι φεύγει. Και φεύγει τι, τώρα έχουμε τον γάμο, θα πάμε για καράβια. Το καράβι. Παντελή. Τι έπαθες πάλι. Είναι εδώ. Ωχ, λαχτάρα μου νεραπάκι μέσα στο καρότσι. Και ένα σημείωμα. Παρακαλούμε κρατήστε το, υιοθετήστε το, είναι καλό και ορφανό, το λένε μουτούμπα. Μουτούμπα! Μελαχρινούλης, καλορίζικο. Όχι καλορίζικο. Νόστιμο. Γιατί όχι, Παντελή μου, να τα αποδιώξουν αμαρτία, δεν είναι. Καλά λέει η μαμά. Τώρα που παίρνουμε τα εκατομμύρια μπορούμε και αυτό να το κρατήσουμε. Οι καλοί όλα τα μπορούν. Και ύστερα βαρέθηκα πια αυτό το 13, δεν το μπορώ. Παίρνει ατυχία γούσους, γεια. Πώς το πάει. Ωραία, κάντε τα 14 να είστε ήσυχοι. Τσαραπάκι ρε γυναίκα, μουτούμπα. Πάει πολύ. Έλα τώρα, μωρέ, φιλετικές διακρίσεις θα κάνουμε. Κουξ κλουκλάν. Όλα τα παιδάκια ίδια είναι. Λευκά, αραπάκια, κινεζάκια, ερυθροδερμάκια. Κι όλα έχουν ίση μερίδα στην αγάπη μας. Δίκαια πράγματα. Όλα ένας Θεός τα φτιάξε. Ένας Θεός. Ώστε. Άρπατο και πάμε. Καλά, θα έχουν βαλαντώσει στο κλάμα. Εσύ θες. Είναι ο κούκλα μου και εσύ. Έλα, κούκλα μου. Πάει. Μπείτε κάτω μούργοι και τα λέμε. Θα σας δώσω. Μαμά! Έλα, και μια παρέα. Μαμά! Τι θέλετε εκεί πάνω, κατευθείτε κάτω γρήγορα. Έλα, πάρε. Πάρε. Χάπια. Καλέ τι χάπια, τσίχλες είναι. Τσίχλες. Τσίχλες. Για κουτάω με πέρασες. Ο Αμερικανάκι με εγώ τώρα λίμωνο. Έλα πάμε, καλή έχουνε φύγει, πάμε. Είναι σε κάποια γειτονιά που δεν ανθίζουν για σεμιά κι άσπρες γαρδένιες. Μια οικογένεια φτωχή που κάνει κρίνα στην ψυχή όλες τις ενιές, όλες τις ενιές. Δεν έχει μέγαρα ψήλα, δεν έχει αμάξια ούτε φύλλα, λεπτά στην άκρη. Μα ξέρει πάντα να αγαπά και με το κέφι να σκορπά, πίκρα και δάκρυ, πίκρα και δάκρυ. Πλούτη και βιώστη στα παιδιά γίνονται αηδόνια στα κλάδια σαν τραγουδούνε. Κι όχι μες στην καλοκαιριά μα και στον άγριο βοριά μπορούν και ζουνε, μπορούν και ζουνε. Δεν έχει μέγαρα ψήλα, δεν έχει αμάξια ούτε φύλλα, λεπτά στην άκρη. Μα ξέρει πάντα να αγαπά και με το κέφι να σκορπά,
Παντελή, άχου κακό που μας βρήκε. Τι είναι πάλι? Δεν ακούς καλέ, δεν ακούς πως κλαίει ταραπάκι. Φάλτσο κι αυτό, φάλτσο. Είναι σε κάποια γειτονιά που δεν αντίζουν για σένια κι άσπρες γαρδένιες. Μια οικογένεια φτωχή που κάνει κρίνα στην ψυχή όλες τις ενιές, όλες τις ενιές. Δεν έχει